Όπως βλέπετε δεν φαίνεται το πρόσωπό μου, μα αυτό το βίντεο πάει για την κοπελίτσα που λέει για το Justin Bieber. Εμείς δεν είπαμε κάτι για τον Justin Bieber, εγώ προσωπικά δεν είμαι ούτε hater, δεν μισώ το παιδί, δεν μου κάνει. Αλλά δεν είμαι και belieber, δεν είμαι fan του. Δεν περνάω το χρόνο μου ακούγοντας Justin Bieber, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι εγώ προσωπικά ούτε ότι είναι γκέι, πιστεύω, βασικά δεν έχω απόδειξη να το πω. Για τη Σελίνα δεν θα σχολιάσω το ότι είναι κοπέλα του ή δεν είναι, δεν θα το σχολιάσω. Δεν με ενδιαφέρει βασικά, ας κάνουν ό,τι θέλουν, ας τα έχουν, ας μην τα έχουν, δεν με νοιάζει καθόλου. Μα το θέμα είναι ότι κάνε τα δικά σου, άκου Justin Bieber, κάνε ό,τι θέλεις, μα δεν μπορείς να μας πείσεις να γίνουμε believers. Δεν έχω κάτι προσωπικά να σένα ότι με τις κάνεις να νιώθω believer, μα σε πληγάρω, μη γίνεσαι υπερβολική. Μη γίνεσαι υπερβολική. Γιατί δεν είναι και στο κάτω τόσο ιδιαίτερο και ανασχετικό, δηλαδή προς τους κομπλεξικούς haters του Justin Bieber. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έχει κανένα δικαίωμα να μας λες κομπλεξικούς, παρόλο που δεν είμαι hater, τους ανθρώπους τέλος πάντων, δεν έχει κανένα δικαίωμα να μας πεις κομπλεξικούς. Και όσο για το μέμες 3, δεν έχεις ούτε με αυτόν δικαίωμα να το πεις όταν λες τη μάπα του, τη μουκιούνα του ή ό,τι άλλο τον λες. Άσου να κάνει ό,τι θέλει, εσένα τι σε νοιάζει δηλαδή. Ανόησέ τον. Αυτά είχα να σου πω, ελπίζω να σε ικανοποιώ, σε παρακαλώ άκου τα σχόλιά μου και μην τα διαγράψεις απλά. Θα ήθελα σε οικετεύω να μου κάνεις μια απάντηση. Δηλαδή, βασικά θα μου άρεσε να λάβω μια απάντηση που να μου λες τη γνώμη σου για αυτά που σου είπα. Θα ήθελα να μου λες τη γνώμη σου. Γιατί θα ήθελα. Εγώ το πρόσωπό μου δεν στο δείχνω, εντάξει. Αλλά θα ήθελα να μου πεις, ξέρεις τι, αυτό και αυτό που λες, το πιστεύω έξω εγώ. Θα μου άρεσε. Θα ήθελα να έχουμε μια συζήτηση να ανταλλάξουμε απόψεις. Αλλά κράτα αυτό. Κάνε τα δικά σου και ας μας να κάνουμε τα δικά σου. Bye!